Και ελθόντες εις τόπον γελεγόμενον Γολγοθά, ο έστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό ποιήν όξος μεταχολής με μειγμένον, και γευσάμενος ουκ ήθελε ποιήν. Σταυρώσαντες δε αυτόν διαμερίσαντο τα ημάτια αυτού, βάλλοντες κλήρων, και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί, και πέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού γεγραμμένην. Ούτως εστί Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων.